Εδώ Lilian 13 OMG. Σήμερα θα σας κάνω ένα βίντεο για το τι έχει μέσα η κασετίνα μου η σχολική. Επίσης και χρόνια πολλά, σήμερα είναι 28 Οκτωβρίου. Εγώ παρέλασα. Ελπίζω και εσείς να παρελάσετε. Τέλος πάντων, και ας ξεκινήσουμε το βίντεο. Λοιπόν, η κασετίνα μου είναι αυτή εδώ. Και είναι με τον Paul Frank και λέει All the love you need. Είναι πολύ ωραία, την είχα πάρει πέρυσι και την έχω ακόμη και φέτος. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που βλέπω στην κασετίνα μου είναι το ψαλίδι μου. Είναι αυτό. Το έχω εδώ και πολλά χρόνια, μου αρέσει πολύ. Ωραία. Δεν ξέρω αν φαίνεται λίγο σκοτεινό το βίντεο, απλά είναι βράδυ. Αν και έχω αναμένο το φως, αλλά τέλος πάντων. Μετά βλέπω την κόλλα μου. Είναι αυτή η print. Ωραία, μετά έχω κάτι γόμες που μοιάζουν με κυμολίες. Έχω μία μπλε και μία κόκκινη στο σχολείο. Βέβαια έχω και άλλα χρώματα, αλλά δεν τις πήρα όλες στο σχολείο. Είναι πολύ ωραίες, τις πήρα από τα Jumbo και το κουτάκι περιείχε μέσα 6 γόμες και έκαναν, πόσο έκαναν, 50 λεπτά, πολύ φθηνές. Μετά βλέπω αυτόν εδώ το στυλό, ροζ, να εδώ, ο οποίος είναι Faber-Castell και μου αρέσει πάρα πολύ, μου τον είχαν φέρει στα γενέθλιά μου δώρο, φέτος, όχι μάλλον πέρσι. Μετά έχω τα υπογραμμιστήρια μου. Έχω αυτό εδώ που είναι κίτρινο, φωσφορούχο. Έχω αυτό που είναι πράσινο, είναι Pelikan. Επίσης αυτό το κίτρινο είναι Faber-Castell. Έχω και άλλο Pelikan σε χρώμα μπλε. Και έχω και ένα ακόμη Pelikan σε χρώμα ροζ. Και έχω και ένα ακόμη Pelikan σε χρώμα κίτρινο, ξανά. Το κλασικό φωσφορούχο. Ωραία, μετά για να δούμε. Έχω και άλλο φωσφορούχο, ροζ, Faber-Castell. Και έχω και ένα φωσφορούχο Faber-Castell πορτοκαλί. Αυτό είναι το αγαπημένο μου χρώμα σε φωσφορούχο, μαζί με το ροζ. Ωραία, συνεχίζουμε. Μετά, τι είναι αυτό? Βλέπω αυτή την πράσινη ξυλοπαγιά, ούτε ξέρω από πού ήρθε. Τέλος πάντων, ποιος τη νοιάζει. Μετά, έχω αυτό το στυλό που γράφει ροζ και είναι Faber-Castell. Ναι. Έχω ένα, πες το μπλάνκο, αλλά με χαρτί. Να, αυτό. Και είναι η μάρκα, τι λέει, White Away Mini Plus, κάτι τέτοιο. Ναι. Μετά έχω όλα τα διάφορα μολύβια. Αυτό το μολύβι που το έχω από πολύ μικρή. Το καταλαβαίνετε γιατί έχει κάτι αρκουδάκι πάνω. Τέλος πάντων. Αυτό το Faber-Castell που είναι ροζ. Αυτό είναι από τα αγαπημένα μου μολύβια, είναι Faber-Castell ασημένιο. Αυτό είναι Faber-Castell μπλε. Επίσης έχω άλλη μια γόμα τέτοια πορτοκαλί που σας έδειξα πριν. Αυτό το μολύβι το μηχανικό είναι το αγαπημένο μου. Κάθε μέρα με αυτό γράφω στην τάξη. Λειτουργεί με μύτης 07. Το πήρα 1 ευρώ από το βιβλιοπωλείο. Έχω ένα στυλό με γόμα που γράφει μαύρο. Είχα και μπλε, αλλά ο μπλε χάλασε. Έχω μία γόμα ροζ, Faber-Castell. Αυτή. Έχω μία κόλλα. Stick. Πάντα χρειάζεται μία κόλλα stick. Έχω αυτό το στυλό που γράφει πράσινο. Έχω άλλη μία κόλλα stick που δεν ξέρω πώς βρέθηκε. Εδώ. Και γιατί έχω 2 κόλλες. Τέλος πάντων.
έχω αυτό τον μπλε στυλό. Γράφει πολύ καλά. Έχω αυτό το μολύβι, το κίτρινο. Είναι κάπως ελαστικό εδώ πέρα. Έχω το ίδιο σε πορτοκαλί. Το πορτοκαλί είναι πιο ωραίο. Μετά έχω μύτες. Τι είναι? 0,7 για το μηχανικό μου. Έχω αυτό το στυλό, το οποίο είναι χαλασμένο. Ποιος του δίνει σημασία. Έχω και άλλες μύτες 0,7. Ναι. Και έχω και ένα στυλό κόκκινο. Και επίσης πάντα έχω στην κασετίνα μου μαζί μου ένα κοκαλάκι για τα μαλλιά. Ωραία, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Το αφιερώνω στις φίλες μου Κατερίνα και Δήμητρα. Ξέρουν ποιες είναι αυτές. Λοιπόν, σας κλείνω. Bye!